Και ακόμα δεν έχεις δει τίποτα. Θα ανεβάσω λέγε. Λέγε ρε. Θα ανεβάσω. Η μάσκα σου πού είναι? Όψε το πλατή εκεί ρε μαλάκα. Τράβα βίντεο, σου το κάνω εγώ. Έλα, κατέβα. Το βίντεο μας μάρανε. Έλα, τράβα βίντεο. Γαμιέσαι μωρέ. Με καπέλο είμαστε. Τράβα όπως είναι, μην πειράζει τίποτα. Άστα. Άστα.